Ξημερώνοντας τα Γιαννιού, με την αύριο των φώτων, λάβαμε διαταγή από τα κέντρα εξουσίας να βγάλουμε αυτό τον δίσκο. Εγκαταλείψαμε έτσι την ελάχιστη αξιοπρέπεια που μας απέμεινε. Μπήκαμε στον αποχημωτή, πουλήσαμε την ψυχή μας και τα τελευταία αποτιστικά χωράφια που κληρονομήσαμε μεταξύ Στριμώνος και Αλιάκμονος. Ήμασταν μεταξύ Σφύρας και Άκμονος. Στα υπόγεια κελιά του στούντιο της οδού Μέρλιν, Νίνερε 3-8, φάγαμε τα νιάτα μας. Και αυτό που βγήκε δεν έχει καμιά σχέση με αυτό που έπρεπε να βγει. Είναι αυτό που βγήκε. Τι ωραία μέρα. Όλοι είναι χαρούμενοι. Όλοι γελούν. Κι εγώ γελώ. Μα όμως θα ήθελα κάτι άλλο. Ναι, θα ήθελα να βρέχει. Να βρέχει σήμερα, να βρέχει αύριο, να βρέχει κάθε μέρα. Φυσάει, φυσάει, απόψε φυσάει. Ίσως θα ήθελα να μείνω μόνος, κλεισμένος μες στην ψυχή μου. Να θυμάμαι ωραίες αναμνήσεις και να κάνω όνειρα. Πολλά όνειρα. Συνεχώς να ονειρεύομαι. Σκασμός! Ναι, Σκασμός! μ' αρέσουν τα όνειρα. Μιλάει ο υπουργός! Να βλέπω πίσω από το μισόθολο τζάμι Απ' το σπασμένο μου το τζάμι τα ατέλειωτα δάκρυα του ουρανού. Λάψτε ουρανί και αστέρια. Να είναι άραγε δικά σου. Ξέρεις, ίσως δεν μπορείς να με καταλάβεις. Γιατί δεν μου λες να κλάψω? Για το καλό μου. Θέλω έναν ήλιο. Θέλω έναν ήλιο που να φωτίσει τα όνειρά μου. Ήλιε μου σε παρακαλώ. Γιατί δεν είσαι εσύ? Δεν ξέρω πώς είναι το πρόσωπό σου, Πώς είναι έτσι το παιδί, μα ξέρω την αγάπη σου που είναι μεγάλη. μεγάλη μύτη. Το ξέρω γιατί πριν έρθεις μου γεμίζει ζεστασιά την ψυχή. Αστεύτο αλλά καλό. Θα παρακαλώ πάντα να έρθεις. Πες μου, σ' αρέσει το άσπρο? Ένα λουλούδι άσπρο, ένα φόρεμα άσπρο. Ένα κουριτσάκι σπιτόν στα μπρος. Ένα κουριτσάκι σπιτόν στα μπρος. Ένας δρόμος άσπρος, ένα σπίτι άσπρο. Άσπρα καράβια τα όνειρά μας για κάποιο ρόδινο γυαλό. Άσπρα καράβια τα όνειρά μας. Αγαπώ το άσπρο. Θα ήθελα ένα άσπρο δωμάτιο. Να μένουμε οι δυο μαζί. Σήμερα πήρανε νεκρό το διπλανό μου. Το πρωί μαζί, το μεσημέρι μαζί, το βράδυ μαζί. Και τα δάχτυλά μας να κρατιούνται πάντα σφιχτά μαζί. Πάντα μαζί. Πες άσπρο. Άσπρο περιστέρι. Πες άσπρο και φτιάξε όνειρα. Με άσπρα βουνά, με άσπρα σπίτια. Πες αγαπώ το άσπρο.
αγαπώ. Κρατώ τα μάτια μου και το όνειρό μου βρίσκεται σε σένα. Σου λέω πόσο άδεια είναι η ζωή μου. Στα άδεια χέρια μου θα μπορούσα να κρατώ εσένα και η αναπνοή μου να σου χαϊδεύει τα μαλλιά. Μα γιατί το τραγούδι να είναι άδεια. Ύστερα πήρες από πάνω μου το χιόνι, ύστερα τίναξες στη στάχτη από τη ζωή μου. Πήρες τα μάτια το παράπονο να λιώνει, κι ύστερα έκλαψα μαζί σου ως το πρωί. Κι ύστερα ήσαν ξανά τα σίδερα. Κι ύστερα κλείσαν ξανά τα σίδερα. Σήμερα